Λέγεται γιόγκα γέλιου, γιατί εκτός από ασκήσεις του γέλιου, κάνουμε και κάποιες αναπνοές που τις έχουμε πάρει από τη γιόγκα πραναγιάμα. Ότι το γέλιο έχει ενοχοποιηθεί και σε ένα κλαμπ γέλιου μπορεί κάποιος να γελάσει ελεύθερα και δυνατά, χωρίς να έχει ντροπές. Νιώθω γαλήνη μέσα μου, νιώθω ειρήνη και πιστεύω ότι αυτό μεταδίδεται σε όλους τους ανθρώπους, βγαίνοντας μέσα από εδώ. Έξω από εδώ, συγγνώμη. Και πιστεύω ότι αυτό βοηθάει και στην κοινωνικοποίηση η γιόγκα γέλιου, γιατί ιδιαίτερα εάν είσαι άνεργος, αισθάνεσαι ότι είσαι στο περιθώριο. Και όταν έρχεσαι εδώ, συναντάς ανθρώπους με τα ίδια προβλήματα και αυτό σε βοηθάει πάρα πολύ. Εσένα ποια ανάγκη σου καλύπτει? Εμένα μου καλύπτει την ανάγκη της κοινωνικής επαφής λόγω της ανεργίας μου. Ναι. Γιατί όταν είσαι άνθρωπος δεν έχεις και πολλές επιλογές και μου καλύπτει και την ανάγκη να ξεχνάω τα προβλήματά μου και να γελάω, γιατί γενικώς είμαι λίγο σοβαρή έτσι σαν άνθρωπος και δεν γελάω τόσο εύκολα και με βοηθάει πάρα πολύ. Εδώ χαλαρώνεις. Ναι, εδώ χαλαρώνω και σε βοηθάει αυτό και σε άλλα πράγματα, να είσαι χαλαρός και να πηγαίνεις μετά χαλαρός ό,τι κάνεις στη ζωή σου. Πώς αισθάνεστε όταν κάνετε γιόγκα γέλιου? Όταν κάνω γιόγκα γέλιου, αισθάνομαι ωραία, αισθάνομαι χαρά μέσα μου, φεύγει το στρες, φεύγουν οι δυσάρεστες σκέψεις, αν έχω αρνητικές σκέψεις κτλ. Και αισθάνομαι μια χαρά. Ποια ανάγκη πιστεύετε ότι καλύπτει? Ποια δική σας ανάγκη? Δική μου ανάγκη καλύπτει την ανάγκη μου να γελάσω, να νιώσω όμορφα, να ξεχάσω τα προβλήματα, να ξεχάσω τις καθημερινές έννοιες και αυτό και με κάνει να νιώθω καλύτερα. Μετά το μάθημα πώς αισθάνεστε? Ξαλαφρωμένος? Αισθάνομαι ξαλαφρωμένος, όχι μόνο αμέσως μετά το μάθημα, αλλά και για αρκετές μέρες. Έχω ένα ευχάριστο συναίσθημα και νιώθω πολύ ωραία. Εσείς γιατί πιστεύετε ότι έχουμε χάσει το γέλιο μας? Λόγω των προβλημάτων της ζωής και του άγχους. Και επειδή έχουμε ξεχάσει να ζούμε σαν παιδιά. Πώς πιστεύετε ότι επιδρά στην υγεία μας το γέλιο? Τα ωφέλη του γέλιου είναι πάρα πολλά, και βιοχημικά και φυσιολογικά. Και καταρχάς οξυγονώνει το σώμα, παίρνει το στρες, παράγουμε ορμόνες ευτυχίας. Όταν φεύγει κάποιος από το μάθημά σας, πώς αισθάνεται? Αισθάνεται ξαλαφρωμένος? Σίγουρα και με πολύ ανεβασμένη διάθεση.